κυρία Σέσσερ και την άμεση παρουσίαση στην ημερίδα. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Κασμάτη. Να δώσω ευθύς αμέσως το λόγο στην ομότιμη καθηγήτρια Θεατή Αθηνών, κυρία Μαράτορη, να μας παρουσιάσει την εισήγηση σχολική ετοιμότητα για πιο εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Λοιπόν, να ευχαριστήσω καταρχήν θερμά τα εκπαιδευτήρια μέλη κύριοι για την πρόσκληση που μου έκαναν να μιλήσω. Το θέμα της μετάβασης του παιδιού από το νηπιαγωγείο στο δημοτικό θεωρώ ότι είναι βεβαίως, όπως και το ακούσατε, ιδιαίτερα κρίσιμο για τη μετέπειτα πορεία του παιδιού στο σχολείο. Και βέβαια όλα όσα ακούσαμε είναι ιδιαίτερα ενδιαφέροντα γιατί μας περιγράφουν κάπως και τη σημερινή κατάσταση του εκπαιδευτικού μας συστήματος και βέβαια τέθηκαν και αρχές στις οποίες και εγώ πιστεύω. Θέλω επίσης να ευχαριστήσω ιδιαίτερα τους ομιλητές ως τώρα, στον κύριο Χρυσαφίδη που μας έβαλε όλο το πλαίσιο που θα μιλήσω κι εγώ, και βεβαίως όλους τους παιδαγωγούς οι οποίοι μας έδειξαν πώς μπορούν να γίνουν τα πράγματα λίγο διαφορετικά από αυτά που ήμασταν συνηθισμένοι εντός ενός ασφικτικού εκπαιδευτικού πλαισίου. Νομίζω ότι θα γίνω πιο ρηξικέλευθη από όλους και η τελική μου πρόταση θα είναι μια μεγάλη μεταρρύθμιση του εκπαιδευτικού μας συστήματος, η μεταρρύθμιση που ποτέ δεν έγινε και που γίνεται αποσπασματικά. Πριν από 30 χρόνια είχα δημοσιεύσει ένα άρθρο στο περιοδικό Σύγχρονα Θέματα με το τίτλο «Η ηλικία εισαγωγής στο σχολείο και οι θλιβερές επιπτώσεις μιας εκπαιδευτικής μεταρρύθμισης». Τότε τα παιδιά εγγράφονταν το Σεπτέμβριο στην πρώτη δημοτικού εφόσον είχαν συμπληρώσει τα 5 χρόνια ως τις 31 Μαρτίου του ιδίου έτους. Πολλοί από τους γονείς εδώ και τους παιδαγωγούς ήταν με εκείνο το σύστημα. Τα μικρά της πρώτης δημοτικού, όπως τα ονομάζουμε τώρα, ήταν δηλαδή μόλις 5,5 χρονών όταν ξεκινούσαν την επίσημη εκπαιδευτική τους καριέρα. Τότε η Ελλάδα, μαζί με την Κύπρο, ήμασταν οι μόνες χώρες του δυτικού κόσμου που θεωρούσαμε ότι τα παιδιά μας κατά πλειοψηφία ήταν έτοιμα πριν από τα παιδιά όλου του κόσμου να διδαχθούν ανάγνωση και γραφή σε ένα εκπαιδευτικό σύστημα που ήταν απαρχαιωμένο και δεν παρακολουθούσε καθόλου τις εξελίξεις του εκπαιδευτικού χώρου σε όλο τον κόσμο. Σήμερα τα πράγματα έχουν αλλάξει ως ένα βαθμό, αλλά επειδή αλλάζουν αποσπασματικά, αναρωτιέμαι πόσο σημαντικές είναι οι αλλαγές και πόσο έχουμε προσαρμοστεί στις ανάγκες της σύγχρονης κοινωνίας και εποχής. Πότε είναι έτοιμο ένα παιδί πραγματικά να πάει στο σχολείο και για ποια πράγματα οφείλει να είναι έτοιμο. Αυτά είναι τα ερωτήματα που θα προσπαθήσω να απαντήσω, κάνοντας μια ιστορική ανασκόπηση στην έννοια της σχολικής ετοιμότητας και αντλώντας και από την εμπειρία χωρών που μελετούν την προσαρμοστικότητα και την απόδοση του εκπαιδευτικού τους συστήματος στο σύγχρονο κόσμο του 21ου αιώνα. Η ιστορική ανασκόπηση έχει το εξής. Πριν από τη σύγχρονη εποχή, δηλαδή πριν από τον 20ο αιώνα, υπήρχαν διάφοροι παραδοσιακοί τρόποι να κρίνουν την ωριμότητα του παιδιού και τελικά να το εγγράψουν στο σχολείο. Θα σας αναφέρω δύο. Το μεσαίωνα χρησιμοποιούσαν το τεστ μήλο ή νόμισμα. Βάζαν το παιδί μπροστά σε ένα μήλο και σε ένα νόμισμα. Να διαλέξει. Αν το παιδί διάλεγε το μήλο, έπρεπε να παραμείνει στη φροντίδα της μαμάς του. Αν διάλεγε το νόμισμα, τότε, και τα εισαγωγικά λέγανε, είναι άξιο να διδαχθεί την τέχνη των υποτών. Άρα να πάει στο σχολείο. Στις Φιλιππίνες χρησιμοποιούσαν ως και το 19ο αιώνα μια δοκιμασία γνωστή με το όνομα Φιλιππινέζικη μέτρηση. Το παιδί έπρεπε να κουμπίσει με το δεξί του χέρι
τον αριστερό λογό, περνώντας το χέρι πίσω από το κεφάλι του για να αποδείξει αν ήταν όριμο να πάει στο σχολείο. Η επιλογή του νομίσματος έναντι του μήλου δηλώνει την ικανότητα του παιδιού να κρίνει την αξία και τα ωφέλη, αν θέλετε, ενός νομίσματος έναντι του μήλου. Και άρα να αποδείξει ότι ουσιαστικά έχει εισαχθεί σε αυτό που λέμε στον κόσμο της συμβολικής λειτουργίας, να χρησιμοποιήσει κάτι για κάτι άλλο. Η επιτυχία στη φιλιππινέζικη μέτρηση δηλώνει τη σωματική ωριμότητα του παιδιού, την καλή εικόνα του σώματος και την κατανόηση των προφορικών οδηγιών. Δηλαδή του λες, κάνε αυτό. Τα κριτήρια αυτά μας φαίνονται ίσως αστεία σήμερα, όμως είναι πολύ πιο ενδιαφέροντα από τα δικά μας, που βασίζονται αποκλειστικά στη χρονολογία γέννησης, σε μια τυχαία συμβατική συγκυρία δηλαδή. Εάν το μοναδικό κριτήριο εισαγωγής στο σχολείο είναι μόνο η ηλικία του παιδιού, τότε πρόκειται για ένα απολύτως ανεπαρκές κριτήριο για να εκτιμήσουμε τη σχολική ετοιμότητα. Και εδώ βάζω βεβαίως σε αμφιβολία αυτό το υποχρεωτική εκπαίδευση οπουδήποτε στα 5 χρόνια. Γιατί έτσι έχει γίνει σε εμάς. Η ίδια η έννοια της σχολικής ετοιμότητας τώρα είναι πολύ θολή. Ως τη δεκαετία του 80, καθώς το μόνο που ενδιέφερε ήταν να μάθει το παιδί ανάγνωση, γραφή και βασικές αριθμητικές έννοιες, τα τεστ σχολικής ετοιμότητας χρησιμοποιούσαν και εξέταζαν μόνο τις γνωστικές δεξιότητες του παιδιού. Σήμερα γνωρίζουμε όλοι και τα ακούσατε πως υπάρχουν άλλες ψυχικές λειτουργίες απαραίτητες για τη μαθησιακή ικανότητα του παιδιού, την ετοιμότητά του δηλαδή, να διδαχθεί διάφορα πράγματα. Φυσικά αναφέρω και ενδεικτικά την κοινωνικοποίησή του, τη συναισθηματική του κινητοποίηση, που επηρεάζουν άμεσα την προσοχή και την επιθυμία του για μάθηση. Τα είπαν και οι άλλοι, ο κ. Χρυσαφίδης κυρίως. Λοιπόν, τα εκπαιδευτικά συστήματα από τον κόσμο, θα σας δώσω μερικά ενδεικτικά παραδείγματα. Το κριτήριο της ηλικίας εισαγωγής είναι λίγο χρήσιμο, αλλά δεν είναι, όπως είπα, αποφασιστικό για την καλή προσαρμογή του παιδιού. Όλα τα θέματα είναι πιο σύνθετα και η επιτυχία του παιδιού στο σχολείο εξαρτάται από όλους αυτούς τους άλλους παράγοντες που ακούσατε, αλλά και από το ίδιο το σύστημα το εκπαιδευτικό που θα το υποδεχτεί όταν και όποτε μπει στο δημοτικό, ας πούμε. Η υποχρεωτική εκπαίδευση είναι 9χρονη, 9 ετής στα περισσότερα μέρη του κόσμου και 10 ετής σε πολλά, αν προσθέσουμε και τον προπαρασκευαστικό χρόνο του νηπιαγωγείου, όπως συμβαίνει και στη χώρα μας. Θα ήθελα όμως να προσέξετε στις διαφάνειες που θα δείτε τον τρόπο που είναι διαρθρωμένη η εκπαίδευση στις χώρες αυτές. Επέλεξα 6 χώρες, 4 από την Ευρώπη, την Αμερική, τις Ηνωμένες Πολιτείες δηλαδή, και την Ιαπωνία. Και θα ήθελα να τα κοιτάξετε σε σχέση με τις εξής παραμέτρους. Ηλικία εισαγωγής στην υποχρεωτική εκπαίδευση από τη μια, τρόπος εκτίμησης της ετοιμότητας του παιδιού, αλλά και αναλυτικό πρόγραμμα, γιατί όλα αυτά συνδέονται, του κύκλου νηπιαγωγείο, προπαρασκευαστική τάξη και 2 πρώτες τάξεις του δημοτικού, όσο μπορούμε να τις δούμε στις διαφάνειες. Λοιπόν, το κοντινότερο σε εμάς σύστημα είναι της Γαλλίας, όπου μοιάζει αρκετά με το δικό μας. Ας τονίσουμε όμως πως η Γαλλία βαθμολογείται όλο και χαμηλότερα τα τελευταία χρόνια στην παγκόσμια κατάταξη για την αποτελεσματικότητα του εκπαιδευτικού της συστήματος. Αυτά είναι δεδομένα τα οποία τα έχουμε, αλλά φαίνεται πως δεν τα παίρνουν υπόψη μας. Η δεύτερη διαφάνεια είναι η Μεγάλη Βρετανία. Η Μεγάλη Βρετανία έκανε το εξής φοβερό πείραμα. Επί χρόνια είχε ένα πολύ ανοιχτό κύκλο
προπαρασκευαστικό μέχρι τα 7 χρόνια, όπου πραγματικά ξεκινούσε ένα παιδί την πιο τυποποιημένη μάθηση. Και να σημειώσω πως η εκτίμηση της ετοιμότητας του παιδιού για να μπει τελικά στο δημοτικό, στο infant, όχι στο infant, στο δημοτικό, στα 7 του χρόνια, η ετοιμότητά του γινόταν αποκλειστικά από την παιδαγωγό της τάξης του παιδιού. Κανένας άλλος δεν ανακατευόταν. Σε αυτό το σύστημα θα επανέλθω στο τέλος της ομιλίας μου, διότι η Μεγάλη Βρετανία αναμόρφωσε το εκπαιδευτικό της σύστημα, το έφερε πολύ πιο κοντά στο δικό μας, τόσο που κατέληξε να είναι το πιο δύσκολο και κλειστό σύστημα από αυτά που υπήρχαν τα τελευταία 20 χρόνια. Θα επανέλθω. Και πριν να δείξω την επόμενη διαφάνεια, θα κάνω μια ειδική μνήα στην παιδαγωγική προσέγγιση που είναι γνωστή με την ονομασία Reggio Emilia, στην οποία όλοι αναφέρονται, κάποιος αναφέρθηκε και στον ίδρυτη, και που αφορά την προσχολική αγωγή. Τι κάνει λοιπόν αυτό το σύστημα? Πρώτον, απευθύνεται σε αυτό που ονομάζουμε πολλαπλές συμβολικές γλώσσες που το παιδί χρησιμοποιεί για να επικοινωνήσει και να συνδεθεί με μεγάλους και συνομιλίκους του. Και δεύτερον, στο τρίπτυχο δάσκαλος γονιός παιδί, που αποτελούν το πλαίσιο όπου επιτελείται η εκπαίδευση του παιδιού. Προσχολική αγωγή στην Ιταλία, γιατί εκεί δοκιμάστηκε και υπάρχει ακόμα, δεν ελέγχεται από το κεντρικό κράτος. Πολλοί φορείς μπορούν να πάρουν άδεια για μονάδες προσχολικής αγωγής, θρησκευτικές οργανώσεις, δομές του Υπουργείου Παιδείας και του Υπουργείου Υγείας, σωματεία, ακόμα και ομάδες γονέων. Δεν ελέγχεται. Οι γονείς μπορούν να στείλουν στα παιδιά τους σε κάποια προσχολική λεγόμενη αγωγή. Το ίδιο ισχύει και στην Ομοσπονδιακή Γερμανία. Στην Αμερική, στη ΣΥΠΑ, υπάρχει μεγάλη ποικιλία στα εκπαιδευτικά συστήματα των ομόσπονδων κρατών, καθώς ούτε η ηλικία εισόδου στην υποχρεωτική εκπαίδευση, ούτε το αναλυτικό πρόγραμμα ρυθμίζονται κεντρικά. Την ευθύνη για τα αναλυτικά προγράμματα κάθε βαθμίδας έχουν οι τοπικές επιτροπές εκπαίδευσης μαζί με τους παιδαγωγούς που εργάζονται στα σχολεία. Αξίζει να σημειωθεί πως οι Ηνωμένες Πολιτείες χρησιμοποιούν ευρύτατα τεστ σχολικής ετοιμότητας, όχι όμως πλέον με τον παλιό τρόπο της εκτίμησης των γνωστικών ικανοτήτων των παιδιών, αλλά χρησιμοποιώντας τα κριτήρια που συνδέουν την ετοιμότητα του παιδιού για ένταξη σε ένα συγκεκριμένο εκπαιδευτικό πρόγραμμα. Πράγμα το οποίο είναι πολύ πιο προσαρμοσμένο. Υπάρχουν τα σχολεία, έχουν τα δικά τους εκπαιδευτικά προγράμματα, η ετοιμότητα κρίνεται από τους παιδαγωγούς για το συγκεκριμένο σχολείο που κάνει την αίτηση να μπει το παιδί. Βλέπετε βέβαια ότι η ηλικία εισόδου σε υποχρεωτική εκπαίδευση ποικίλει από 5 έως 8 χρονών. Δεν υπάρχει το γενικό κριτήριο δηλαδή. Και ότι οι περισσότερες πολιτείες είναι ή 6 ή 7. Και υπάρχουν και δύο που είναι στα 8. Άρα είναι ελεύθερος ο γονιός να το πάει όπου θέλει πριν. Ή να ξέρετε, να αλλάξει πολιτεία, όλα αυτά. Λοιπόν, τώρα να δούμε έτσι και για ενημέρωση για την Ιαπωνία, όπου η προσχολική αγωγή δίνει ιδιαίτερη έμφαση και χρόνο στη μουσική, στις καλές τέχνες και στη σωματική άσκηση. Στη δημοτική εκπαίδευση, εκτός από τα μαθήματα γλώσσας, μαθηματικών και επιστημών, τόσο γενικά περιγράφονται, το αναλυτικό πρόγραμμα περιέχει συστηματικά μαθήματα μουσικής, τεχνών, οικιακής οικονομίας, σωματικής άσκησης, γενικών γνώσεων, ηθικής εκπαίδευσης και άλλων ειδικών δραστηριοτήτων. Και πάμε στις σκανδιναβικές χώρες, οι οποίες είναι και στην κορυφή της αποδοτικότητας. Οι σκανδιναβικές χώρες, και σε αυτές περιλαμβάνονται η Σουηδία, η Νορβηγία, η Δανία, η Φιλανδία, η Ισλανδία και η Εσθονία, έχουν πολλά κοινά σημεία στο εκπαιδευτικό του σύστημα
Κάθε μια έχει βεβαίως και τα ιδιαίτερα χαρακτηριστικά της. Τα κοινά του σημεία είναι ότι η εκπαίδευση είναι και πάλι αποκεντρωμένη, χωρίς κεντρικό έλεγχο από το Υπουργείο Παιδείας, και η παιδεία βεβαίως είναι δωρεάν για όλα τα παιδιά από την προσχολική ηλικία. Το ποσοστό του ΑΕΠ που δαπανείται για την παιδεία σε αυτές τις χώρες είναι 6 και 7%, συγκρινόμενο με το 4-5 του μέσου όρου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, των άλλων δηλαδή ευρωπαϊκών χωρών, και δεν τολμώ να σκεφτώ πόσο είναι για τη χώρα μας τώρα με την κρίση αποτέλειωσε. Λοιπόν, πάμε στη Σουηδία. Λοιπόν, να πω ότι καταρχήν επιτρέπονται και αναγνωρίζονται όλα τα ιδιωτικά σχολεία. Οργανώνουν το πρόγραμμά τους, το δέχονται στη Σουηδία και ανταγωνίζονται εντελώς ελεύθερα με τα δημόσια. Οι γονείς μπορούν να επιλέξουν ή το ένα ή το άλλο. Να το πω αυτό για τη Σουηδία, μετά θα σταθώ λίγο παραπάνω στη Φιλανδία, όπου θα ξεκινήσω με το προσχολική εκπαίδευση που είναι από 3 έως 6 ετών. Το προσχολικό πρόγραμμα στη Φιλανδία βασίζεται και πάλι σε μαθήματα τέχνης, οικολογία, μουσική, καλλιέργεια, χόμπι, αφήγηση, παραμύθια, σωματική άσκηση και κοινωνικές δεξιότητες. Τα παιδιά περνούν πολλές ώρες μαζί σε ποικίλες δραστηριότητες για να μάθουν να συνεργάζονται και να μάθουν κοινωνικούς κανόνες. Αυτό είναι η μόνη στόχη της προσχολικής αγωγής. Οποιαδήποτε τυπική εκπαίδευση ξεκινά μετά τα 7 χρόνια, ενώ το αναλυτικό πρόγραμμα του κάθε σχολείου επεκτείνει ακριβώς τις δραστηριότητες της προσχολικής αγωγής. Σε όλες τις σκανδιναβικές χώρες, οι γονείς εμπλέκονται και συνεργάζονται με τους παιδαγωγούς μόνο ως αυτό που ονομάζεται προπαρασκευαστική τάξη. Μετά αποσύρονται, το αναλαμβάνουν οι παιδαγωγοί. Δηλαδή, ουσιαστικά σε βρεφικούς, παιδικούς σταθμούς, νηπιαγωγεία, οι γονείς είναι πάρα πολύ μέσα με τα παιδιά. Να πω ότι η πρόοδος του κάθε παιδιού από βαθμίδα σε βαθμίδα, από τα 6 και μετά, ελέγχεται φυσικά μόνο από τους παιδαγωγούς, ώστε αν διαπιστωθούν δυσκολίες σε κάποιο τομέα, να του παρασχεθεί ειδική στήριξη πάντα στο πλαίσιο της βαθμίδας τους και εντός της τάξης του, με τους συμμαθητές τους. Εδώ στην ειδική αγωγή τα έχουμε κάνει σαλάτα, διότι όλα τα παιδιά, σύμφωνα με τον νόμο, πρέπει να εγγραφούν στην υποχρεωτική εκπαίδευση, τα παίρνουν ακόμα και από εξειδικευμένα κέντρα και τα στέλνουν στις τάξεις χωρίς την ειδική στήριξη, η οποία, ό,τι και να μου πούνε, φτάνει μετά από ένα εξάμηνο και χάνεται όλη αυτή η περίοδος που χρειάζεται στήριξη ένα παιδί, ή αλλιώς καταλήγουν να κάνουν ατομικά πράγματα εκτός σχολείου, που είναι αντίθετο με κάθε έννοια ένταξης. Λοιπόν, τώρα τα παιδιά, μιλώ πάντα για τη Φιλανδία, δεν παίρνουν βαθμούς στο δημοτικό σχολείο και το μόνο που μπορούν να πάρουν να δείξουν στο σπίτι είναι μια έκθεση του δασκάλου τους 2 φορές το χρόνο που περιγράφει την πρόοδο του παιδιού. Δεν υπάρχει, έχει να διαβάσει, δεν έχει να διαβάσει, πώς πήγε σήμερα κτλ. Είναι υπόθεση του σχολείου. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα? Σε μια πρόσφατη αξιολόγηση των εκπαιδευτικών συστημάτων στην Ευρώπη, το πιο επιτυχημένο θεωρήθηκε το σύστημα και το πρόγραμμα της Φιλανδίας σε όλους τους δείκτες που χρησιμοποιεί η παγκόσμια κατάταξη για να ελέγξει την αποδοτικότητα του εκπαιδευτικού προγράμματος. Ποιοι είναι οι δείκτες επιτυχίας, λοιπόν? Είναι 100% εγγραμματισμός, λέγεται, ή αλφαβητισμός, έτσι, στον πληθυσμό. 100% έχουν πατάξει τον αναλφαβητισμό. 93% των παιδιών τελειώνουν την υποχρεωτική εκπαίδευση, δηλαδή μέχρι τα 16. 66% των παιδιών, των παιδιών που τελειώνουν την υποχρεωτική, προχωρούν στην τριτοβάθμια
και στη συντριπτική τους πλειοψηφία αποφυτούν. Παρατηρείται η μικρότερη διαφορά μεταξύ των αδύναμων και των δυνατών μαθητών παγκοσμίως, το οποίο επίσης είναι σημαντικό, διότι είναι σαν να έχεις λάβει υπόψη σου τις ιδιαιτερότητες του κάθε παιδιού. Και βέβαια οι Φιλανδοί μαθητές βαθμολογήθηκαν πρώτοι στα διεθνή τεστ που γίνονται για τη γλώσσα, τις επιστήμες και τα μαθηματικά. Οι παράγοντες που διαμορφώνουν αυτή την επιτυχία τώρα σε όλες τις αξιολογήσεις που έχουν γίνει είναι, και προσέξτε το πρώτο, η αργή έναρξη της υποχρεωτικής εκπαίδευσης στα 7. Τα παιδιά είναι πολύ πιο όρημα, πάνε πολύ πιο γρήγορα, προετοιμάζονται πιο καλά. Το υψηλό επίπεδο εκπαίδευση των παιδαγωγών φυσικά, οι περισσότεροι έχουν και μεταπτυχιακή εκπαίδευση, το υψηλό στάτους των εκπαιδευτικών, οι οποίοι αμείβονται με αντίστοιχες αμοιβές των γιατρών και των δικηγόρων, και η διαρκής επιμόρφωση των εκπαιδευτικών. Θα σημειωθεί πως πληρώνονται για 2 ώρες επιμόρφωση την εβδομάδα. Μπορούν ή να τα μαζέψουν για να πάνε στην επιμόρφωση που κάνουν ή να παρακολουθούν κάτι το οποίο είναι Παρασκευή. Άλλος παράγοντας είναι οι μικρές τάξεις, είναι η αναλογία 1/16 στον προσχολικό κύκλο και επίσης στα εργαστήρια της δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και τέλος η απουσία αναλυτικού προγράμματος. Έτσι. Τα συμπεράσματα, για να καταλήξω σε ένα συμπέρασμα, θα ξανάρθω στο παράδειγμα της μεταρρύθμισης της Αγγλίας και στις επιπτώσεις του, το οποίο κάνουμε σαν να μην το έχουμε ακούσει σε αυτή τη χώρα. Η μεταρρύθμιση εισήγαγε για πρώτη φορά εθνικό αναλυτικό πρόγραμμα στα πρώτα 3 χρόνια του σχολείου στην Αγγλία. Δεν υπήρχε πριν, εισήχθη τώρα από τα 6 και μετά. Ταυτόχρονα θεσπίστηκε η εκτίμηση της σχολικής ετοιμότητας, το λεγόμενο Foundation Stage Profile, έτσι ώστε τελικά το αγγλικό σύστημα να καταστεί σε ό,τι αφορά το βασικό αρχικό κύκλο φοιτησης στο σχολείο ένα από τα πιο τυπικά και κεντρικά ελεγχόμενα συστήματα παγκοσμίως τελικά, από εκεί που ήταν ελεύθερο. Αυτό θα ξαναπώ, προσέξτε πόσο κοντά είναι στο δικό μας σύστημα πλέον και που εμείς στη μεταρρύθμιση δεν λάβαμε υπόψη μας, ενώ υπήρχαν οι επιπτώσεις και οι ανησυχίες στην Αγγλία. Αυτή η μεταρρύθμιση είχε αρνητικές επιπτώσεις στις επιδόσεις των παιδιών αργότερα. Έτσι, στην Αγγλία από τα 2001 και μετά, χάνει θέση στην παγκόσμια κατάταξη, όπου υπάρχουν 57 χώρες που αξιολογούνται. Από την 3η θέση που κατήχε η Αγγλία σε πολλά σημεία της αξιολόγησης, κατά τη δεκαετία του 90 και του 80, κατατάσσεται πλέον 14η στις επιστήμες, 17η στην ανάγνωση των μεγάλων παιδιών και 28η στα μαθηματικά. Αυτό βασίζεται στο PISA report του 2007. Η Φιλανδία αντίθετα κέρδισε σε όλα αυτά και όπως είδαμε είναι στις 3 πρώτες θέσεις της κατάταξης για όλους τους δείκτες. Η συζήτηση τα τελευταία χρόνια στην Αγγλία περιστρέφεται κυρίως γύρω από το ερώτημα αν η υποχρεωτική εκπαίδευση από τα 5 μαζί με ένα τυπικό κεντρικά καθοριζόμενο και λεπτομερές αναλυτικό πρόγραμμα είναι αποδοτικό ή αν αντίθετα περιορίζει τις δυνατότητες ανάπτυξης του μαθητή. Η ευρωπαϊκή τάση είναι σαφώς τα τελευταία χρόνια να καθυστερεί η εγγραφή στο σχολείο, πάντως μετά τα 6. Εμείς καταφέραμε, εντάξει, το πήγαμε από τα 5,5 στο 5,9 και τι έγινε, ας πούμε. Εντάξει, εγώ ήμουν μικρή τότε, γιατί είμαι γεννημένη Δεκέμβριο. Ξακολουθούν να παίρνουν παιδιά υποχρεωτικά στην πρώτη δημοτικού που είναι 5 και 7, 5 και 8. Πάση περιπτώσει. Και
Λοιπόν, η τάση είναι να εστιάσει η προσχολική αγωγή, υποχρεωτική ή μη, αυτό δεν έχει σημασία, γιατί μπορεί να τη λες ότι εγγράφονται κάπου τα παιδιά υποχρεωτικά, αλλά δεν έχει αυτό σημασία η προσχολική αγωγή να εστιάζει στο παιχνίδι, στις κοινωνικές δεξιότητες, τη σωματική άσκηση, στη συναισθηματική προετοιμασία και ετοιμότητα και στη δημιουργικότητα του παιδιού. Στην Ελλάδα έχουμε διαλέξει το μοντέλο που ήδη τώρα σκέπτονται να εγκαταλείψουν οι άλλες χώρες. Δεν ξέρω αν δικαιούμαι από τη θέση μου να προτείνω μια νέα μεταρρύθμιση, αλλά θα το αποτολμήσω. Το νηπιαγωγείο και η πρώτη δημοτικού τουλάχιστον, για να μην πω και η Δευτέρα, θα έπρεπε να αποτελέσουν έναν ενιαίο προπαρασκευαστικό κύκλο και να αποδεσμευτούν μαζί με την Δευτέρα Δημοτικού σίγουρα από το αναλυτικό πρόγραμμα. Πιστεύω ότι έτσι σιγά σιγά θα δημιουργηθούν και νέα κοινωνικά στερεότυπα, δηλαδή αυτό που πρέπει να το καταλάβουν και οι ίδιοι οι γονείς. Και έτσι θα αποδεσμευτούν και οι γονείς από το άγχος που μεταφέρουν συχνά από ό,τι βλέπω στους δασκάλους του νηπιαγωγείου και της πρώτης δημοτικού, πως το παιδί πρέπει οπωσδήποτε να μάθει πολύ συγκεκριμένα πράγματα που έχουν σχέση με ανάγνωση, γραφή κλπ. Γιατί αλλιώς νομίζουμε ως γονείς πια ότι θα χάσουν το τρένο της εκπαίδευσης. Με άλλα λόγια, αυτό που προτείνω είναι να αφήσουμε τους παιδαγωγούς να πάρουν την υπόθεση στα χέρια τους, γιατί είναι ακαδημαϊκά και βιωματικά οι ειδικοί. Λοιπόν, ευχαριστούμε πολύ.